Για σήμερα θα παίξουμε Roblox στο Brookhaven με την G3 Mafia. Είναι και αυτός εδώ G3 Mafia. Ωραία, ας πάμε. Τώρα ακολουθάω λίγο αυτούς. Καλά μπήκε και αυτός που μου σπάει λίγο τα νεύρα. Εντάξει. Ωραία. Τι θέλουν να κάνουν τώρα? Περιμένετε. Μου λένε κάνεις βίντεο. Ναι. Τώρα πάμε. Μ' άρεσε παιδιά ότι λέει ναι, κάνεις βίντεο, ναι, τώρα πάμε. Έχει φάση τώρα. Πάμε. Α, ναι, πριν κλέψαμε την τράπεζα. Έλα, Δημητρά. Πάνικ. Σφιέ ρε. Μην έρθει, σας παρακαλώ. Τώρα εντάξει δεν το θέλω. Επειδή έχω όλους. Α, με φωνάζει Δήμητρο. Έλα ρε. Έλα. Α, κάτι θέλει να κάνει τώρα. Ναι. Πού πάμε? Από εδώ, εντάξει. Κατάλαβα που θέλει να πάμε. Ναι. Τι κάνει? Δεν μπορώ να καταλάβω. Τι κάνει? Ναι, έλα. Έλα, περιμένω. Μου πήρε ο Νικολάκης. Νίκο, μη με παίρνεις. Ρε, με ψήρισε ο Νίκος. Τι λέει ρε? Έλα. Πού πήγες? Μικρή. Α, κόντινε. Περίμενε μωρή. Άμα, τελείωνε. Είστε καλά, θα σας κάνουνε. Άμα σας μπανάρουν καλά θα σας κάνουνε. Έλα, να μπω εγώ. Έλα να προλάβω. Έλα, μπες. Μπήκα, για. Ψηρίζουμε σπίτι τώρα. Ωραία, εδώ. Παίρνω τα λεφτά. Τι έγινε? Καλά, κάποιος σκοτώθηκε. Δεν ξέρουμε ποιος. Ο Νικολάκης. Όχι ρε φίλε. Να φεύγουμε από εδώ. Απλό. Έλα. Πού είναι? Προς τα πού πήγες ρε? Δήμητρα. Όχι. Πού πήγα? Έπεσα ρε. Παιδιά, έπεσα. Πού είναι? Α, νάτι. Εσύ είσαι. Ποιος είσαι? Α, ο Νικολάκης. Έλα. Άσε με να ανέβω. Τι έπαθε? Ρε. Περιμένετε. Γιατί δεν με αφήνει να ανέβω τις σκάλες? Έλεος. Δεν ανεβαίνω τώρα πάνω. Γαμό. Ναι. Συγγνώμη παιδιά, αλλά τι έπαθε? Γιατί δεν μ' άφησε να ανέβω λίγο τις σκάλες? Α, κατάλαβα. Μου γράψε κάποιος. Ο extra blood. Αναστάσεις είναι. Ναι, Αναστάσεις είναι ρε. Ναι, εντάξει, πάμε. Προς το που πάμε τώρα? Ναι, πάμε. Ποιος με πήρε? Νίκο! Μπορείς να φύγεις εσύ από εδώ? Νταπάγιανα. Πάμε από εδώ. Ακολουθήστε.
Ψηρίζουμε σπίτι. Έφυγα εγώ. Θα ψηρίσω στο σπίτι μου. Εγώ και ο Αναστάσης βγήκαμε χωρίς να φοβηθούμε. Ουφ, εγώ σκοτώθηκα. Πω. Με πήρε και με σήκωσε εμένα. Έλα ρε φίλε. Οι άλλοι πώς το κάνουν. Παιδιά μου, μετά μου δείχνετε μία πώς κάνουμε να τρέχουμε γρήγορα. Άρα εντάξει. Ναι. Ωραία. Πάμε πάλι πάνω. Που με έκαναν πάνω. Ελάτε πάμε. Πού είστε ρε. Ρε, όχι. Πού είσαι. Πού είσαι. Πού είσαι. Μα πού είναι. Ρέιντα. Έλα μία. Έλα μία. Ανάντι. Όχι, μπήκε μέσα. Είναι μέσα. Ψηρίζει. Όχι. Νικολάη. Ο Νικόλας. Βγήκε. Πώς το έκανε. Μπράβο Νικολάκη. Ποια είναι αυτή η χάζη. Νικολά. Περιμένετε. Να φωνάξω μια αυτή. Δήμητρα. Πού είναι η Δήμητρα ρε. Νικολάκη, πού είναι η Δήμητρα. Είναι ο αδερφός της. Γι' αυτό το ρωτάω που είναι η Δήμητρα. Πού είσαι. Πού είσαι. Πού είσαι ρε. Πού πήγε ρε. Νικολάκη, πού είναι η Δήμητρα. Άρε φίλε. Εσύ είσαι. Όχι. Εσύ. Να σε στείλω εκεί. Και φύγε από εδώ. Έλα ρε. Μα. Είσαι και χάζος πάνω θεμάς. Αναστάση, έλα. Πού πήγε η Δήμητρα. Έχει φτιάξει σπίτι, περίμενα. Για να το βρω όντως. Έλα. Να αυτός που... Νικολάκη. Α, θα με πας. Πες μου ότι ξέρεις. Πάμε. Α, εντάξει, κατάλαβα. Θα με πάει ο Νικολάκης. Ναι, να του στείλω για φίλο του Νικολάκη. Δεν τον έχω. Νίκο. Ναι. Δεν το βρίσκω, θα το βρω μετά. Πού θα με πας, πού είναι. Εγώ πάω που μου πάει ο Νικολάκης. Μπορώ να το βρω. Δεν το βρίσκω. Θα το βρω μετά. Α, κατάλαβα. Πάρ' την κάρτα. Πάρ' την κάρτα. Άνοιξε πόρτα. Άνοιξε ρε. Δεν μ' άφησε μέσα. Πάμε, φύγουμε. Εμείς είμαστε οι καλύτεροι κλέφτες. Άντε. Πού την ψήρεις αυτή τη μηχανή. Α, καλά. Έλα.
Από που πήγε η Δήμητρα. Μπορεί να βγήκε. Δεν ξέρουμε. Έλα. Αυτός είναι. Για να του δω την μπλούζα. Ναι. Δεν βρήκα, εντάξει. Ξέρω ποιος είναι ο Νικολάκης. Μη φεύγεις. Περίμενε με. Μη... Ωραία παιδιά, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.